Ελάτε να κάνουμε e-shop tour και να πάρετε μία ιδέα τι συμβαίνει στα κεντρικά μας. Μπαίνοντας θα βρείτε τεράστια ποικιλία υλικών, κρίσταλα σε διάφορα μεγέθη και χρώματα, μαργαριτάρια, κοχύλια chips, ημιπολίτιμη λίθη και ένα σωρό ακόμα υλικά. Με το που μπαίνουμε, ανακαλύπτουμε την καλοκαιρινή μας κολεξιόν που κυριολεκτικά μυρίζει καλοκαίρι. Στοιχεία σε χρυσές και ασημεία αποχρώσεις, δαχτυλίδια χρυσά και ασημεί, σκουλαρίκια που δεν πρέπει να λείπουν από τη συλλογή μας σε χρυσές και ασημεία αποχρώσεις, ενώ μπορείτε να ανακαλύψετε μέχρι και κοσμήματα για να εντυπωσιάσετε σε μία βραδινή σας έξοδο. Ο διάδρομος με τα κολλιέ μας, ειδικά τώρα το καλοκαίρι, είναι ο αγαπημένος μας. Σε αυτόν θα βρείτε και χειροποίητα κολλιέ που έχει φτιάξει το εργαστήριό μας. Ένας ακόμη διάδρομος γεμάτος κοσμήματα που είναι τρελή τάση, αλλά και υλικά όπως αλυσίδες και ροζάριο για να φτιάξετε τα δικά σας μοναδικά κοσμήματα. Έπειτα περνάμε στον πασχαλινό μας διάδρομο, ο οποίος είναι μυρωδάτος και φέτος τον τιμήσατε δεόντως. Φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει μια τεράστια ποικιλία στις συσκευασίες μας. Εννοείται μπορείτε να έρθετε διαζώσεις να ψωνίσετε ή να κάνετε online τις παραγγελίες σας στο gingroup.com και εμείς θα συλλέξουμε όσα παραγγείλατε, θα τα συσκευάσουμε και πολύ σύντομα θα είναι κοντά σας.